Λοιπόν, ξεκίνησα την εγγραφή. Καλησπέρα σε όλους, ελπίζω να ακούγουμε καλά. Δώστε ένα OK όλοι, παρακαλώ. Εντάξει. Λοιπόν, θα είμαστε καλώς εγώ των πραγμάτων κάθε Δευτέρα αυτή την ώρα μαζί. Θα κάνω την παρουσίαση για την τεχνολογία της Skyway. Ελπίζω μέσα από αυτή την σειρά των παρουσιάσεων να δοθεί ευκαιρία και σε γνωστούς σας, φίλους σας, να την παρακολουθήσουν και να ενδιαφερθούν για το project που είναι ένα καταπληκτικό project. Να σας συστηθώ κιόλας. Λέγομαι Φίλιππος Μαργετίδης. Είμαι ναυπηγός του Εθνικού Μεσογείου Πολυτεχνείου και θα σας παρουσιάσω αυτή την τεχνολογία. Είμαι επενδυτής της Skyway εδώ και περίπου 3 χρόνια. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι ήξερα για την Skyway από αρκετά παλιότερα, για την ακρίβεια από το 2014, αλλά δεν είχα την διορατικότητα να είμαι επενδυτής από τότε. Τα λέω όλα αυτά γιατί, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, υπάρχει ένα επενδυτικό πρόγραμμα που τρέχει αυτή τη στιγμή για όσους ενδιαφέρονται να συμμετάσχουν με αυτόν τον τρόπο στην τεχνολογία αυτή, το οποίο θα σας περιγράψω και είναι σε σχέση με την πορεία της τεχνολογίας το καλύτερο που έχει εμφανιστεί μέχρι στιγμής και θα διαρκέσει περίπου, όχι περίπου, ακριβώς ένα μήνα. Στις 30 Ιουνίου δηλαδή λύγει η ευκαιρία όσων θέλουν να τοποθετηθούν με αυτόν τον τρόπο. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς ξεκίνησε αυτή η ιστορία. Σύμφωνα με μία εκδοχή, η σύλληψη για την συγκοινωνία αυτού του τύπου που θα περιγράψουμε γεννήθηκε περίπου 100 χρόνια και παραπάνω πριν. Ανακαλύφθηκε σε ένα κουτί από γλυκά. Το ζαχαροπλαστείο λεγόταν Einem, δεν ξέρω αν λειτουργεί και σήμερα. Ο καλλιτέχνης πάντως που είχε φιλοτεχνήσει τη συσκευασία και διάφορα άλλα πράγματα για την επιχείρηση αυτή, είχε προβλέψει, και εδώ φαίνεται ακριβώς δίπλα στην χρονολογία που βλέπετε, στο δεξιό άκρο της οθόνης, ένα αέριο όχημα σε μία γραμμή, το οποίο μοιάζει με τραμ και το οποίο θα μπορούσε να είναι και προάγγελος, ας πούμε, της τεχνολογίας που αναπτύχθηκε αργότερα. Ο ίδιος καλλιτέχνης είχε φανταστεί ακόμα και την κίνηση στην επιφάνεια, αν και είναι πάρα πολλά χρόνια πριν, πάνω από 100 όπως είπαμε, ήδη η κίνηση είναι αρκετή στην επιφάνεια με διάφορα μέσα και βέβαια είχε προβλέψει και την πιθανότητα να δημιουργηθεί η σχετική αταξία στην κίνηση, γιατί τα οχήματα γίνονται περισσότερα, οι πεζοί και οι διάφοροι που μετακινούνται είναι και αυτοί περισσότεροι και η λύση του τραμ, του εναέριου τραμ, είναι πάντα πάνω από τα κεφάλια όλων σε αυτή την σειρά από ζωγραφιές. Μπορεί να ήταν και πάρα πολύ προφητική αυτή η ζωγραφιά, γιατί όντως μετά από πάρα πολλά χρόνια η κίνηση στην επιφάνεια αυξήθηκε πάρα πολύ. Γενικά οι πόλεις αναπτύχθηκαν, η ανάγκη για μετακίνηση έγινε πάρα πολύ έντονη, οι άνθρωποι απέκτησαν γιο ταχύ, παλιότερα δεν είχαν όλοι, τουλάχιστον οι περισσότεροι δεν είχαν, και εικόνες σαν και αυτές, ελπίζω να μην τις έχετε συναντήσει, αλλά όλοι λίγο πολύ έχουμε μπλεχτεί σε κίνηση και ξέρουμε πώς είναι όταν δεν μπορείς να πας πουθενά και όταν θα εύχεσαι να υπήρχε μία άλλη λύση στο πρόβλημά σου. Το ίδιο ισχύει ακόμα και για την ναυτιλία. Υπάρχουν καράβια πλέον πάρα πολύ μεγάλα που μεταφέρουν κυρίως containers, εμπορευματοκιβώτια, και τα οποία προκειμένου να ξεφορτώσουν κάνουν και αυτά ουρά, γιατί δεν υπάρχει ένας γρήγορος τρόπος να αδειάζουν οι αποβάθρες. Επομένως και τα καράβια καθυστερούν, αναγκάζονται να κάνουν ουρές και όλη η κίνηση στο λιμάνι
παίρνει πολύ περισσότερο χρόνο από όσο θα έπρεπε και χάνουν φυσικά χρήματα και οι εταιρείες. Άρα ένα πρώτο πρόβλημα που διαπιστώνουμε είναι η υπερφόρτωση των δικτύων μεταφοράς. Είτε αυτά είναι επίγεια, είτε είναι και θαλάσσια, τουλάχιστον στα λιμάνια. Τα προβλήματα όμως δεν σταματάνε εδώ. Ο άνθρωπος έχει ήδη προπολού επέμβει στη φύση, έχει μπει πιο βαθιά, έχει δοκιμάσει να την κατακτήσει, αλλά εκτίθεται με διάφορους τρόπους στα καιρικά φαινόμενα, τα οποία δυσκολεύουν και το έργο της μετακίνησης και σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να καθιστούν και τα δίκτυα τελείως αδιάβατα. Αυτή είναι μία άλλη περίπτωση. Φούσκωσε το ποτάμι, δημιουργήθηκε ένα ορμητικό ρεύμα και κατέρευσε μία γέφυρα με τις γνωστές συνέπειες και τους γνωστούς κινδύνους. Εδώ ένα άλλο καιρικό φαινόμενο, ίσως πιο διαδεδομένο στα πιο βόρεια κλίματα, να κινητοποιούνται οι συγκοινωνίες επειδή το χιόνι ή τα καιρικά φαινόμενα τα ακραία έχουν κλείσει τις γραμμές. Άρα έχουμε την έλλειψη της ασφάλειας στις μεταφορές, δηλαδή τους κινδύνους που έχει η μετακίνηση με το αυτοκίνητο, τους κινδύνους από τα καιρικά φαινόμενα και γενικά τους κινδύνους, έχει υπολογιστεί ότι όλοι μαζί οι κίνδυνοι, δηλαδή από πολέμους, από σειράξεις και από όλα αυτά, εάν μαζευτούν από τη μία πλευρά μιας ζυγαριάς και από την άλλη μπει μόνο η μετακίνηση από το αυτοκίνητο και οι κίνδυνοι που συνδέονται με αυτήν, τότε η πλάστηκα θα γύρει προς την πλευρά του αυτοκίνητου. Δηλαδή το αυτοκίνητο είναι μακράν και το πιο επικίνδυνο από τα μέσα που κυκλοφορούν. Το αυτοκίνητο όμως είναι υπεύθυνο σε πολύ μεγάλο βαθμό και για ένα άλλο σοβαρό πρόβλημα. Αυτό το αντιμετωπίζουν κυρίως οι κάτοικοι των μεγάλων πόλεων, των κοινοκατοικημένων περιοχών και έχει σχέση με τις εκπομπές καυσαερίων και στην Αθήνα, για όσους από εσάς έχει τύχει να ζήσετε στην Αθήνα σε περιοχές που είχε σε καιρικές συνθήκες που είχαν έντονο νέφος, θα το έχετε βιώσει. Είναι κάτι που απλώς περιμένουμε να φυσήξει για να φύγει. Άρα έχουμε και το πρόβλημα της μόλυνσης του περιβάλλοντος, της ρύπανσης δηλαδή, εξαιτίας των καυσαερίων. Κυρίως από τα αυτοκίνητα και τα φορτηγά βέβαια, που είναι τα πιο διαδεδομένα οχήματα για μεταφορές. Και όσοι πιστεύουν ότι η λύση είναι αυτή τη στιγμή το ηλεκτρικό αυτοκίνητο, ναι, σίγουρα θα είναι καλύτερα τα πράγματα αν όλοι είχαμε ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο, αλλά αναλογιστείτε τι γίνεται πριν μπριζώσετε το αυτοκίνητό σας να φορτιστεί, γιατί η ηλεκτρική ενέργεια που θα χρησιμοποιήσετε για να κινηθείτε και να γεμίσετε την μπαταρία του αυτοκίνητου δηλαδή, μπορεί να έχει παραχθεί με τρόπους συμβατικούς. Δηλαδή και στην Ελλάδα το έχουμε αυτό, πάρα πολλές από τις μονάδες παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, δυστυχώς ακόμα, ενώ θα μπορούσαν ίσως, δεν λειτουργούν με ανανεώσιμες πηγές, αλλά με ορυκτά καύσιμα, λιγνίτες κτλ. Επομένως, ακόμα και η ηλεκτρική ενέργεια, που όταν την έχουμε είναι καλή, αν αναλογιστούμε τον τρόπο με τον οποίο παράγεται, οδηγεί ακριβώς το ίδιο πρόβλημα. Δηλαδή, την εξάρτησή μας από τα ορυκτά καύσιμα και βεβαίως την αναπόφευκτη ρύπανση του περιβάλλοντος. Άρα, έχουμε μεγάλη κατανάλωση ενέργειας που δεν παράγεται με τον, ας πούμε, καθαρό τρόπο. Ως προς την μεταφορά, έχουν χρησιμοποιηθεί βέβαια πάρα πολλά δίκτυα. Τα πιο διαδεδομένα από αυτά είναι αυτά που καλούνται να γεφυρώσουν χάσματα, δηλαδή να ενώσουν τις δύο πλευρές μιας πόλης στην οποία διαρρέει ένα ποτάμι ή να περάσουν από υψώματα κτλ. Και έχουν δημιουργηθεί ανάλογα με το πότε κατασκευάστηκαν βαριές ως επιτοπλίστων κατασκευές, πιο παλιά βέβαια από πέτρα, σήμερα από ενισχυμένο σκυρόδεμα, γενικά ογκώδεις κατασκευές τις οποίες ίσως και να γίνεται κατάχρηση κάποιων από τα υλικά που έχουν χρησιμοποιηθεί. Εάν προσπαθήσουμε να μην χρησιμοποιήσουμε αυτά τα υλικά και ανταυτού να κάνουμε λίγο πιο ελαφρές τις κατασκευές, έχουμε την ανάγκη να βάλουμε ίσως πιο συχνά στηρίγματα και επομένως δαπανούμε μέταλλο σε αυτή την περίπτωση, όπως είναι στην εικόνα που βλέπετε, που είναι από τη Γερμανία, ή πιο ογκώδη και βαριά
συστήματα, για ένα τραμ που είναι βέβαια ένα αέριο, αλλά είναι το μόνο κοινό στοιχείο του με αυτό που θα περιγράψουμε σε λίγο, γιατί όλο στηρίζεται σε ένα πάρα πολύ βαρύ δίκτυο, μια πολύ βαριά κατασκευή. Πηγαίνουμε λιγάκι πίσω στο χρόνο και συνδέουμε αυτές τις δύο ιδέες μεταξύ τους. Στα αριστερά βλέπετε ανθρώπους να διασχίζουν αυτόν τον πρωτότυπο τρόπο έναν ποταμό, ολισθαίνουν πάνω σε ένα σειρματόσκηνο που ενώνει τις δύο όχθες, και στην δεξιά εικόνα υπάρχουν κάποιοι πρόγονοι των σημερινών ηλεκτρικών πατινιών που χρησιμοποιούνται είτε από ιδιώτες, από τους πολίτες, είτε από επαγγελματίες, ας πούμε ταχυδρομικούς. Και αν επιχειρήσουμε να συνδέσουμε τα στοιχεία αυτών των δύο, ας πούμε, μεταφορών, αν μπορούμε να τις πούμε έτσι, οδηγούμαστε όχι σε αυτό που θα έλεγε κανείς το βρήκα είναι το τελεφερίκ. Δεν είναι το τελεφερίκ, γιατί το τελεφερίκ ναι μεν έχει ένα δεντωμένο σειρματόσχηνο, αλλά ο τρόπος με τον οποίο κινείται δεν είναι αυτοκινούμενος, δηλαδή δεν κινείται πάνω στην γραμμή, παρά σύρεται από ένα συνήθως κυκλικό περιστρεφόμενο σύστημα, το οποίο τραβάει τη μία του πλευρά και αμολάει την άλλη. Έτσι κινείται το τελεφερίκ, δηλαδή πάνω σε ένα διπλό δίκτυο από σειρματόσκηνα. Εμείς μιλάμε όμως για κάτι τελείως διαφορετικό. Μιλάμε για μία εντελώς καινούργια ιδέα που μπορεί να δώσει καταπληκτικές λύσεις στις μεταφορές και να δημιουργήσει και υποδομές εκεί που πλέον δεν μπορεί να φανταστεί κανείς τι άλλο μπορεί να σχεδιαστεί για να μετακινούνται άνθρωποι και προϊόντα. Είναι κάτι πάρα πολύ πρωτοποριακό. Βλέπετε μία εικόνα από το μέλλον. Φυσικά αυτή η εικόνα είναι φωτομοντάζ, αλλά ίσως όχι για πάρα πολύ, με την έννοια ότι τα οχήματα αυτά που βλέπετε, δηλαδή αυτό που λέμε τροχαίο υλικό, ήδη υπάρχει, έχουν κατασκευαστεί, έχουν περάσει και το στάδιο των δοκιμών. Θα πούμε βέβαια αρκετά περισσότερα για αυτά στη συνέχεια, αλλά βλέπετε πως μπορούν και παρακάμπτουν αυτή τη στιγμή έναν άδειο δρόμο, αλλά φανταστείτε αυτός ο δρόμος να ήταν γεμάτος, τι λύσεις θα προσέφεραν. Ας πάρουμε για παράδειγμα μια πολύ κοινή περίπτωση, να πρέπει να υπερπηδήσουμε δύο εμπόδια. Το ένα εμπόδιο είναι ένα ποτάμι ή μία λίμνη, και το άλλο εμπόδιο είναι ένα μικρό ύψωμα. Οι λύσεις στις οποίες καταφεύγουμε σήμερα είναι συνήθως να κάνουμε ένα επίπεδο, παίρνοντας, ας πούμε, σπάζοντας το ύψωμα και παίρνοντας τα προϊόντα αυτής της τράψης, δηλαδή μπάζα στην ουσία, πέτρες κτλ. Και να μπαζώσουμε την υδάτινη περιοχή. Έτσι κάνουμε ένα πολύ ωραίο επίπεδο χώρο, τον στρώνουμε μετά, κάνουμε και κάποια χωματουργικά έργα και πάνω από αυτό το χώρο στρώνουμε μια γραμμή από την οποία μπορεί να περάσει ένας υδρόδρομος. Εάν δεν θέλουμε να κάνουμε όλες αυτές τις ιστορίες και να αφήσουμε τη φύση στην ησυχία της, αυτό που κάνουμε είναι υψώνουμε σε ένα επίπεδο πιο πάνω μία γέφυρα από την οποία θα περάσει το τρένο, βέβαια πάνω από την επιφάνεια της γης, χωρίς να διαταράσει, ας πούμε, το περιβάλλον και την ισορροπία στην επιφάνεια. Εάν αφαιρούσαμε από τη γέφυρα την βαριά μεταλλική κατασκευή που συνήθως είναι από την πάνω πλευρά και την αντικαθιστούσαμε σύμφωνα με την ιδέα που είδαμε πριν με ένα σειρματόσχηνο, θα είχαμε αμέσως πολύ λιγότερη ανάγκη για στήριξη, επομένως όλα αυτά τα βαριά στηρίγματα θα μπορούσαν να γίνουν πολύ λεπτότερα. Και εάν λαμβάνουμε υπόψη και ορισμένες ιδιότητες που έχει, ας πούμε, το τεντωμένο σειρματόσχηνο, δηλαδή φανταστείτε τον ακροβάτη που μπορεί και ισορροπεί πάνω σε αυτό, αλλά και την κιθάρα που είναι στην ουσία η χορδή της εντελώς τεντωμένη και αγκυρωμένη στα άκρα της, δηλαδή αν τεντώσουμε το σκηνή αυτό, το σειρματόσχηνο, και το ενώσουμε στα άκρα, θα προκαλέσουμε μια πολύ σταθερή κατασκευή στην οποία θα μπορεί να περάσει κάτι από πάνω και η οποία δεν θα χρειάζεται ούτε καν τα μεσαία στηρίγματα, άρα είναι ακόμα πιο απλουστευμένη και πιο ελαφριά από την προηγούμενη. Και έτσι έχουμε δώσει μία λύση, έχουμε γεφυρώσει δύο σημεία, το Α και το Β, χωρίς καθόλου βαριά μεταλλική κατασκευή και χωρίς να έχουμε επέμβει και στην επιφάνεια του εδάφους. Το πλεονέκτημα
με την διατομή που θα δούμε ακριβώς μετά, είναι ότι έχουμε και πάρα πολύ μικρό βέλος κάμψης. Τι είναι βέλος κάμψης? Είναι η κοιλιά που κάνει συνήθως το μέσο, μία δοκός ή μία επιφάνεια η οποία στηρίζεται στα άκρα της, μόνο και μόνο από το δικό της το βάρος, ή αν περνάει και κάτι βέβαια από πάνω, και από το βάρος του οχήματος που περνάει από πάνω. Αυτή είναι η διατομή και αυτή είναι στην ουσία ο ακρογωνιαίος λίθος όλου του οικοδομήματος της Skyway, δηλαδή είναι η πρωτοπορία στην δημιουργία της ράγας, της γραμμής. Δηλαδή βλέπετε ότι είναι μία γραμμή που αποτελείται από ένα πολύ ελαφρύ σχήμα σε σχέση με όλα τα προηγούμενα και τις γέφυρες που βλέπαμε. Είναι μία διατομή άκαμπτη, δηλαδή δεν παραμορφώνεται, είναι πάρα πολύ ενισχυμένη, έχει δέσμες από σηματόσχηνα που ονομάζουμε χορδές, εξού και η ονομασία τεχνολογία χορδής, και με την κεφαλή που καθόλου το μήκος, ας πούμε, πλαισιώνει το από κάτω μέρος, μπορούμε να έχουμε οχήματα που στην ουσία τσουλάνε, ολισθαίνουν πάνω σε αυτή την κεφαλή χωρίς καθόλου τριβές. Έτσι έχουμε ένα σύστημα πάρα πολύ ικανοποιητικό από ενεργειακής πλευράς. Έχουν ήδη σχεδιαστεί και έχουν στηθεί, θα δούμε μετά και σε ποιους χώρους υπάρχουν ήδη, τρία είδη τέτοιων γραμμών. Είναι το εντελώς εύκαμπτο, το ήμι άκαμπτο και το άκαμπτο. Και αυτό βέβαια έχει σχέση με το είδος των οχημάτων που σχεδιάζουμε να περνάνε ή από πάνω ή όπως βλέπετε ακόμα και από κάτω, θυμίζοντας την πρώτη εικόνα από το σχέδιο του κουτιού των γλυκών. Όλη αυτή η τεχνολογία μπορεί και είναι αποδοτική, γιατί έχει νικήσει τον παράγοντα που στην ουσία φρενάρει όλα τα οχήματα που κυκλοφορούν πάνω στο έδαφος. Η μεγάλη διαφορά είναι στον συντελεστή της αεροδυναμικής αντίστασης. Στην ουσία είναι αυτό που φρενάρει ένα όχημα όταν κινείται με μεγάλη ταχύτητα ενάντια στον άνεμο. Αυτό είναι ο μεγαλύτερος παράγοντας τριβής και είναι αυτό που καταναλώνει, κάνει τα οχήματα να καταναλώνουν μεγάλο ποσοστό της ενέργειάς τους. Φανταστείτε τώρα το όχημα το πάνω στην εικόνα να έχει 1/6 περίπου το συντελεστή που έχει ένα κοινό αυτοκίνητο, και βλέπετε βέβαια και η αρχιετυπική μορφή του αυτοκινήτου όπως έχει καταλήξει να είναι σήμερα, που είναι το σχήμα της ταγόνας που θεωρείται και αεροδυναμικό σχήμα. Ό,τι και να κάνουμε, επειδή η από κάτω επιφάνεια δεν είναι ανοιχτή, δημιουργούνται αυτοί οι στροβιλισμοί πίσω που αυξάνουν πάρα πολύ την αντίσταση. Αυτό είναι κάτι που δεν έχουμε με τα οχήματα που κινούνται στον αέρα, γιατί ακριβώς ο αέρας κινείται και πάνω και κάτω από το όχημα χωρίς να δημιουργηθεί αυτή η αναστάτωση στο πίσω μέρος του οχήματος. Αυτό σημαίνει αμέσως ότι έχουμε πάρα πολύ οικονομικότερη μετακίνηση. Δηλαδή έχουμε, φανταστείτε, τα οχήματα αυτά να παίρνουν το ένα 14 και το άλλο 6 επιβάτες, να κινούνται με σχετικά μεγάλες ταχύτητες, το δεξί βέβαια πολύ ταχύτερο, πιάνει μέχρι και 500 χιλιόμετρα την ώρα, και να καταναλώνουν, ας πούμε, το ισοδύναμο σε καύσιμο, 12 εκατοστά του κιλού, 120 γραμμάρια καυσίμου δηλαδή στη μία περίπτωση, και κάτι λιγότερο από ένα κιλό ή περίπου ένα λίτρο καυσίμου στην δεύτερη περίπτωση. Φανταστείτε δηλαδή στην δεύτερη περίπτωση να έχουμε ένα όχημα που πιάνει 500 χιλιόμετρα, να συνδέει Φερρυππίν, Αθήνα και Θεσσαλονίκη, να γίνεται αυτό το ταξίδι σε μία ώρα και αναεπιβάτη, παρόλο που έχει μόνο 6 επιβάτες, να στοιχίζει περίπου όσο ένα λίτρο καυσίμου. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε πάρα πολύ οικονομικότερη μετακίνηση. Η μετακίνηση είναι οικονομική ακριβώς επειδή δεν υπάρχει και τριβή. Βλέπετε μηχανισμούς που προσαρμόζονται και πάνω στις ράγες, τις διατομές των οποίων είδαμε πριν. Αυτή είναι η πρόσθετη ασφάλεια που υπάρχει, δηλαδή είναι ένα σύστημα αντιεκτροχιαστικό, γιατί θα μπορούσε να υποθέσει κανείς, και είναι αλήθεια, ότι σε τέτοιο ύψος συνήθως έχουμε πλευρικές καταπονήσεις από ανέμους, είναι ίσως ο μεγαλύτερος κίνδυνος που υπάρχει. Όταν όμως το όχημα με αυτόν τον τρόπο στερεωθεί και αριστερά και δεξιά, δεν κινδυνεύει να εκτροχιαστεί.
Αυτό είναι ένα τέτοιο όχημα και μάλιστα είναι ένα από τα όχι πάρα πολύ μεγάλα οχήματα και αυτή η εικόνα είναι πραγματική. Θα σας πω μετά από πού είναι. Εάν επιχειρούσαμε να συγκρίνουμε την τεχνολογία αυτή ως προς τα πλεονεκτήματα που παρουσιάζει σε σχέση με συμβατικές τεχνολογίες που έχουν από καιρό προταθεί και ήδη χρησιμοποιούνται ευρέως σε πόλεις για μετακινήσεις κυρίως προσώπων, δηλαδή άρα μιλάμε για επιβατικά μέσα μαζικής μεταφοράς, δηλαδή ποιες είναι αυτές οι παράμετροι, είναι οι δαπάνες για να στηθεί ένα τέτοιο δίκτυο, φυσικά οι δαπάνες για να συντηρείται και να λειτουργεί ένα τέτοιο δίκτυο, οι περιβαλλοντικές επιπτώσεις που μπορεί να έχει από τη λειτουργία, η επικινδυνότητα, δηλαδή πόσο πιθανό είναι να συμβεί κάποιο ατύχημα, η ενεργειακή φυσικά κατανάλωση και στο τέλος αυτό που, το ωφέλιμο όλης της υπόθεσης που είναι η μεταφορική ικανότητα. Ας δούμε ένα-ένα αυτούς τους παράγοντες και ας συγκρίνουμε με κάποια από τα οχήματα που έχουν προταθεί και λειτουργούν ήδη σε πολλές πόλεις. Από αυτά ίσως να μην γνωρίζετε το πάνω αριστερά που είναι ο σιδηρόδρομος της μαγνητικής αιώρησης, δηλαδή στην ουσία είναι ένα τρένο το οποίο αιωρείται με χρήση του μαγνητισμού πάνω από τη γραμμή, επομένως δεν έχει την τριβή με τις γραμμές. Αυτή είναι η μόνη του διαφορά από τα υπόλοιπα, είτε είναι μονής είτε διπλής τροχιάς. Βλέπετε ότι έχουμε βάλει όλα τα οχήματα μέσα, μετρό, τραμ, λεωφορείο, πλοίο, αεροπλάνο και τα πάντα και θα κάνουμε μία σύγκριση. Εδώ είναι οι δαπάνες που είναι για να στηθεί ένα τέτοιο δίκτυο, ας πούμε μία μεταφορά από το σημείο Α στο σημείο Β. Βλέπουμε ότι όλα τα υπόλοιπα οχήματα που συμμετέχουν σε αυτή τη σύγκριση είναι αρκετά πιο δαπανηρά για να χτιστεί το δίκτυο, δηλαδή όλη αυτή η εγκατάσταση στοιχίζει περισσότερο. Με πράσινο είναι πάντα η τεχνολογία της Skyways, τη σύγκριση. Το ίδιο γίνεται και με τις λειτουργικές δαπάνες και εδώ υπάρχει και ένας επιπλέον λόγος για τον οποίο συμβαίνει αυτό και δεν είναι άλλος από τη δυνατότητα της κεντρικής διαχείρισης εξ αποστάσεως. Δηλαδή πλέον τα δίκτυα έχουν γίνει αρκετά έξυπνα και μπορεί όλη αυτή η ιστορία να συντονίζεται και να γίνεται η διαχείρισή της από απόσταση. Αυτό βέβαια κόβει πάρα πολλές από τις λειτουργικές δαπάνες που έχουν άλλα μέσα μεταφοράς. Όσο για την περιβαλλοντική μόλυνση, είναι πάρα πολύ μικρότερη στην τεχνολογία της Sky εν συγκρίση προς όλα τα άλλα. Βλέπετε ότι εδώ την θλιβερή πρωτιά έχει δυστυχώς το αυτοκίνητο, βέβαια αυτό το ξέραμε, αλλά βλέπετε και τι μεγάλη απόσταση υπάρχει, είναι τάξης μεγέθους μικρότερη η περιβαλλοντική επιβάρυνση από την ηλεκτρική ενέργεια που χρησιμοποιεί η Skyway και τα ίδια πράγματα ισχύουν ακόμα και για τους κινδύνους. Δηλαδή ενώ θα υπέρθεται κανείς ότι μία κίνηση σε ένα ορισμένο ύψος μπορεί να είχε περισσότερους κινδύνους, εντούτοις συγκρινόμενο προς άλλα φυσικά με κάποια μοντέλα στατιστικά διαπιστώνεται ότι είναι πολύ ασφαλέστερο, είναι πολύ ασφαλέστερο ακόμα και από το δεύτερο τον μεγαλύτερο ανταγωνιστή σε αυτή την σύγκριση, σε αυτό το διάγραμμα που είναι το μετρό. Το μετρό που το ξέρουμε όλοι βέβαια. Ως προς την κατανάλωση ενέργειας φυσικά δεν υπάρχει πάλι καμία σύγκριση. Ίσως τα δύο με τα οποία μπορούν να συγκριθούν είναι η διπλή τροχιά, ο σιδηρόδρομος με τη διπλή τροχιά και το αυτοκίνητο από την άποψη ότι είναι ένα όχημα που έχει μικρή μηχανή και μικρή κατανάλωση, αλλά όπως και να το κάνουμε η κατανάλωση ενέργειας είναι ακόμη μικρότερη με την Skyway. Και τέλος, και ίσως και πιο εντυπωσιακό από όλα, συγκρινόμενο ιδίως με το μετρό, που είναι κάτι από το οποίο, με το οποίο μάλλον έχουμε εμπειρία ήδη περισσότερο, έχουμε ταξιδέψει με μετρό και ξέρουμε ότι ένας σειρμός του μετρό μπορεί να έχει 4 ή και 5 και 6 βαγόνια, που σε κάποιες ώρες αιχμής μπορεί να είναι και γεμάτα. Εντούτοις, ακόμα και σε αυτή την περίπτωση, η τεχνολογία της Skyway υπερέχει σε μεταφορική ικανότητα για τον απλούστατο λόγο ότι παρόλο που τα οχήματα είναι κατά κανόνα μικρότερα, έχουν μικρότερη μεταφορική ικανότητα ανά όχημα, έχουν πολύ μεγάλη δυνατότητα για συχνά δρομολόγια. Δηλαδή τα δρομολόγια δεν χρειάζεται να είναι ανά 2, 3, 4 λεπτά που είναι συνήθως τα δρομολόγια του μετρό και μάλιστα τις ώρες αιχμής, μπορεί να είναι ανά δευτερόλεπτα. Έχει γίνει τέτοια μελέτη και είναι σαφές ότι και σε αυτό το τομέα μπορεί να υπερέχει. Επομένως έχουμε κερδίσει κατά κράτος όλους τους πιθανούς ανταγωνιστές στις πόλεις, τουλάχιστον όσον αφορά τις μεταφορές προσώπων και αν βάζαμε την τεχνολογία της Skyway πάλι με πράσινο σε αυτό το διάγραμμα
θα βλέπαμε ότι συγκρινόμενο με τα υπόλοιπα μέσα μεταφοράς, τα οποία δεν είδαμε στις προηγούμενες συγκρίσεις, όπως είναι ας πούμε το αεροπλάνο ή το πλοίο, έχουμε εδώ τα τέσσερα πιο κλασικά, πλοίο, αεροπλάνο, αυτοκίνητο ή φορτηγό και τρένο. Φυσικά το αεροπλάνο είναι πιο γρήγορο, εκεί δεν μπορούμε να το περάσουμε. Όμως το κόστος της μεταφοράς είναι τόσο μικρότερο και είναι ακόμα μικρότερο ακόμα και το πλοίο που είναι το πιο φθηνό σε μεταφορά από τα τέσσερα που συγκρίνουμε, ώστε είναι μία μέση λύση σαφώς καλύτερη, σφαιρικά καλύτερη δηλαδή, από όλα τα άλλα μέσα που γνωρίζουμε μέχρι σήμερα. Αυτή είναι μία πραγματική εικόνα, δεν είναι φωτομοντάζ, είναι από το Εκοτεχνοπάρκο, είναι μία μεγάλη εγκατάσταση που έχει χτιστεί, έχει ανεγερθεί στην Λευκορωσία, είναι έξω από το Μίνσκ. Το καλό είναι ότι είναι μία εγκατάσταση την οποία μπορεί κανείς να επισκεφθεί. Μάλιστα κάθε καλοκαίρι θα δούμε και μετά διοργανώνεται ένα φεστιβάλ και οι επισκέπτες έχουν και τη δυνατότητα να επιβιβαστούν και να ταξιδέψουν με τα οχήματα αυτά. Μια πολύ εντυπωσιακή εμπειρία. Ελπίζω κάποια στιγμή και εγώ να πάω, δεν έχω πάει μέχρι στιγμής, αλλά και όποιος από εσάς ή με τους δικούς του θέλουν να πάνε να δοκιμάσουν, να επιβιβαστούν, να το καταφέρουν. Εμπνευστής και εγκέφαλος όλης αυτής της τεχνολογίας είναι ο Ανατόλ Γιουνίτσκι, ένας μηχανολόγος, επιστήμονας από την Λευκορωσία. Έχει σχεδιάσει οχήματα τα οποία απευθύνονται στις μεταφορές προσώπων, εδώ είναι μεταφορικά μέσα, διαφορετικών δυνατοτήτων σε επιβάτες, δηλαδή υπάρχει από 2 επιβάτες μέχρι 16 ή και περισσότερους επιβάτες. Έχω κυκλώσει εδώ σε αυτό το σχήμα ένα χαρακτηριστικό όχημα, το Unibike, το οποίο μπορεί να βγει και σε διάφορες εκδόσεις ανάλογα με την χρήση για την οποία προορίζεται. Επομένως και η εσωτερική του διαρρύθμιση μπορεί να αλλάξει και οι δυνατότητες, ακόμα και τα καθίσματα μπορούν να είναι απέναντι, δηλαδή μπορεί να γίνει μέχρι και ένα επαγγελματικό meeting κατά τη διάρκεια μιας διαδρομής, μπορεί να μπει ένα αμαξίδιο για άτομα με ειδικές ανάγκες, γενικώς έχει πάρα πολλές δυνατότητες. Φανταστείτε λοιπόν ένα τέτοιο όχημα που να έχει wifi, φυσικά κλιματισμό, και να πηγαίνει πάνω από την επιφάνεια του εδάφους προσφέροντας ας πούμε και πανοραμική θέα σε ένα τοπίο. Πόσο πιο εντυπωσιακό, άνετο και με μια αίσθηση ελευθερίας θα ήταν για τους επιβάτες. Αυτές είναι οι λύσεις για τις μεταφορές εμπορευμάτων. Τα εμπορεύματα μπορεί να είναι είτε σε κυβότια, δηλαδή τα γνωστά containers με συγκεκριμένες διαστάσεις. Αυτό το όχημα το πάνω από αυτά μεταφέρει containers. Τα υπόλοιπα 2 είναι για μεταφορές είτε πάνω σε έναν ειδικό οδοντοτό άξονα, όπως είναι το μεσαίο, είτε κάτω από τις γραμμές, όπως είναι το κάτω-κάτω, το οποίο είναι και έχει άλλες δυνατότητες. Έχει δυνατότητα μεταφορά ή συσκευασμένου φορτίου και φορτίου χίδιν. Φορτίο χίδιν είναι το χύμα φορτίο, είναι σιτηρά, είναι ορυκτά, δηλαδή προϊόντα εξόρυξης. Φανταστείτε αν υπάρχει ένα εργοτάξιο ή να χρησιμοποιηθεί αυτό για την ανακύκλωση σε χώρους σκουπιδιών ή την
Ευτυχώς είχαμε μία διακοπή στο δίκτυο. Δεν υπάρχει κάτι που μπορώ να κάνω γι' αυτό. Περιμένουμε περίπου ένα λεπτό να ξαναφορτωθεί η παρουσίαση. Θα συνεχιστεί νομίζω από το σημείο που τη διακόψαμε. Ελπίζω να σας φαίνονται ενδιαφέροντα όσοι δεν τα γνωρίζετε μέχρι στιγμής αυτά που συζητάμε. Θα δείτε ότι μετά γίνεται ακόμη πιο ενδιαφέρον γιατί μπαίνει και ένα επίπεδο συμμετοχής, δηλαδή δικής μας εμπλοκής στο project αυτό, το οποίο στην ουσία είναι ένα project που έχει ελάχιστο παρελθόν αλλά πάρα πολύ μέλλον. Το ελάχιστο παρελθόν το λέω με κάποια επιφύλαξη γιατί οι εφευρέσεις του κυρίου Γιουνίτσκι έχουν αρχίσει και σχεδιάζονται ήδη από τη δεκαετία του 70, νομίζω όταν ήταν καθηγητής. Επομένως έχουν μια προϊστορία αρκετά μεγάλη, όμως σε επίπεδο εφαρμογών γενικά αυτό είναι ένα πάρα πολύ σύγχρονο project, είναι της εποχής μας και φυσικά το μέλλον του ανήκει. Θα δούμε στη συνέχεια πώς έχουν ανεγερθεί και διάφορες εγκαταστάσεις σχετικές με το project, είτε αυτές είναι εγκαταστάσεις της εταιρείας, δηλαδή κτίρια τα οποία στεγάζουν τα διάφορα τμήματα ή και εγκαταστάσεις για τις δοκιμές, γιατί το τροχαίο υλικό, όπως είναι όλα αυτά που έχουν, τα οχήματα που έχουν σχεδιαστεί, πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμαστούν για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα, προκειμένου να εκδοθούν και τα πιστοποιητικά. Είχαμε μείνει λοιπόν στην μεταφορική ικανότητα για προϊόντα και εδώ πάμε σε ένα πάρα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα της τεχνολογίας αυτής. Φανταστείτε, φυσικά αυτό είναι ένα σχέδιο, δεν είναι πραγματική φωτογραφία, ένα κτίριο υπερυψωμένο σε ένα κομβικό σημείο να μπορεί να αντικαταστήσει τις μεταφορές από 3-4 μεγάλους οδικούς άξονες πάνω από το έδαφος και στην ουσία να αποδώσει στις επίγειες χρήσεις την ελευθερία να γίνει ό,τι να είναι. Στην προηγουμένη περίπτωση θα μπορούσε να είναι καλλιέργειες, θα μπορούσε να είναι χώροι αναψυχής και όλη η συγκοινωνία, τουλάχιστον των επιβατών, να γίνεται μέσα από τις γραμμές αυτές που σημειώστε ότι μπορεί να περνάνε και μέσα από ένα τέτοιο κτίριο, δηλαδή να χρησιμοποιούν αυτό το κτίριο και ως σταθμό στη μετακίνηση. Για να γίνουν όλα αυτά, φυσικά χρειάστηκαν χρόνια μελετών και οι αναγκαίες πιστοποιήσεις. Και οι πιστοποιήσεις όπως τα βραβεία και οι πάρα πολλές διακρίσεις και περισσότερες από αυτές διεθνείς, γιατί αυτό το project σχεδιάζεται για όλο τον κόσμο. Επομένως έχει ανάγκη και οι πατέντες να είναι παγκόσμιες και όλες οι διακρίσεις έχουν έρθει από παντού. Έχει μαζέψει πάρα πολλές και συνεχίζει να μαζεύει. Αυτό είναι το κτίριο των εγκαταστάσεων των γραφείων. Στην ουσία, εκεί στεγάζονται όλα τα τμήματα των μελετητών, σχεδιαστών κτλ. Της εταιρείας. Και εδώ είναι οι εγκαταστάσεις στις οποίες γίνεται η παραγωγή και η συναρμολόγηση, κυρίως του τροχαίου υλικού, δηλαδή των οχημάτων, αλλά και των γραμμών. Όλα αυτά δεν θα ήταν τίποτα αν δεν μπορούσαν να τεθούν σε εφαρμογή. Γι' αυτό λοιπόν η εταιρεία εξασφάλισε μια πολύ μεγάλη έκταση στη Λευκορωσία. Και εδώ φαίνεται πώς ήταν η έκταση αυτή το 2016, όταν ξεκίνησαν οι εργασίες για την ανέγερση αυτού που πέρσι ήδη φαίνεται κάπως έτσι. Βλέπετε πώς έχουν εγκατασταθεί διάφορες γραμμές. Αυτές είναι εγκαταστάσεις οι οποίες γίνονται ζωντανές συναντήσεις με εκπροσώπους από, και αντιπροσωπείες από διάφορες χώρες. Δηλαδή γίνονται, επιβιβάζονται τα οχήματα και κάνουν σύντομες διαδρομές προκειμένου να δουν πώς λειτουργούν και να απολαύσουν φυσικά τη διαδρομή από ψηλά. Έρχονται λοιπόν αντιπροσωπείες από ξένες χώρες, έρχονται και πάρα πολλοί επισκέπτες, όπως βλέπετε στις φωτογραφίες αυτές, που είναι από την γιορτή στην ουσία, το φεστιβάλ που γίνεται στα μέσα κάθε Αυγούστου, κάθε χρόνο ήδη από το 2018 και μετά. Έρχεται κόσμος από παντού, από πολλές χώρες, επιβιβάζονται στα οχήματα και ταξιδεύουν μέσα από αυτά. Και εδώ είναι
Δυστυχώς άλλη μια διακοπή. Ελπίζω να μας αφήσει να συνεχίσουμε μέχρι το τέλος που έχουμε περίπου άλλα 23 λεπτά στη διάθεσή μας και να ολοκληρώσω όλα αυτά που θέλω να σας πω, να σας παρουσιάσω. Άσχετα από αυτό, να σας πω ότι σε λίγο θα μιλήσουμε και για τα διάφορα πακέτα που τρέχουν αυτή τη στιγμή. Σας είχα ήδη πει στην εισαγωγή μου ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη δυνατότητα επενδυτική. Δεν χρειάζεται να πούμε πάρα πολλά πράγματα για αυτήν, εκτός το ότι είναι η πιο ενδιαφέρουσα που έχει παρουσιαστεί τουλάχιστον τα τελευταία 4 χρόνια και πολύ αμφιβάλλω αν θα ξαναπαρουσιαστεί στο μέλλον. Επομένως, όσοι από εσάς βρίσκετε ενδιαφέρον στην τεχνολογία αυτή και θέλετε με αυτόν τον τρόπο να συμμετέχετε, ο τρόπος με τον οποίο έχει επιλέξει να αναπτύσσεται η εταιρεία είναι ο τρόπος του crowdfunding, δηλαδή της χρηματοδότησης από μεγάλο πλήθος μικρών συνήθως επενδυτών. Φυσικά δεν υπάρχει όριο στον τρόπο με τον οποίο θέλει να συμμετέχει κανείς, δηλαδή στην ουσία στο ποσόν που θέλει να επενδύσει. Όμως έχουν μαζευτεί, σας πληροφορώ, από το 2014 που ξεκίνησε αυτό το σύστημα μέχρι και σήμερα, πάνω από 400.000 τέτοιοι μικροεπενδυτές από όλο τον κόσμο. Επομένως είναι μια πάρα πολύ μεγάλη βάση, η οποία φυσικά και αποβλέπει σε κάτι πιο ενδιαφέρον στο μέλλον όταν αυτή η τεχνολογία αρχίζει πλέον και κατακτά τη μία χώρα μετά την άλλη. Έχουμε λοιπόν το project στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα, το οποίο είναι υπό ανέγερση αυτή τη στιγμή. Οι κτηριακές του εγκαταστάσεις θα στεγάσουν κτίρια ακόμα και για επιμόρφωση όσων, ας πούμε, από τεχνική άποψη θέλουν να ενημερωθούν για την τεχνολογία. Και βέβαια θα υπάρχουν και μεγάλες γραμμές. Ακούγεται ότι είναι υπό ανέγερση μια γραμμή γύρω στα 20 χιλιόμετρα μήκος, επομένως ακόμα και τα γρήγορα οχήματα θα μπορούν να ταξιδέψουν και να μελετηθούν κατά μήκος αυτών των γραμμών. Η τοποθεσία αυτών των εγκαταστάσεων δημιουργεί άλλη μία, ας πούμε, άλλο ένα τεχνικό πρόβλημα το οποίο καλείται να λύσει η μελετητική ομάδα, που είναι η λειτουργία του συστήματος στις απαιτητικές συνθήκες της ερήμου. Όπως ξέρουμε, το κράτος αυτό κυρίως έρημος είναι, επομένως για να συνδέσουμε απομακρυσμένα σημεία θα πρέπει να χτίσουμε ένα σύστημα μεταφορών το οποίο να αντέχει και στις υψηλές θερμοκρασίες και στις αμοθύελες και σε όλα τα εμπόδια που μπορεί να συναντήσει στο δρόμο του. Αυτές είναι πραγματικές εικόνες από τις εγκαταστάσεις. Βλέπετε ότι ακόμα και οι πυλώνες έχουν διαφορετικό σχήμα. Έχει βρεθεί ότι αυτό το σχήμα έχει καλύτερη ανταπόκριση στις καιρικές συνθήκες που επικρατούν. Και συνοψίζοντας, μόνο καλά λόγια μπορούμε να πούμε βέβαια για τις ιδιότητες αυτού του συστήματος μεταφορών, εκτός από την προφανή που είναι φυσικά η καινοτομία, έχουμε την ιδιότητα ότι είναι πάνω από το έδαφος, άρα δεν επεμβαίνει στις εκτεταμένες χρήσεις που συνήθως έχουν ήδη αναπτυχθεί πάνω στο έδαφος και τις περισσότερες φορές εμποδίζουν περαιτέρω ανάπτυξη. Έχουμε υψηλές ταχύτητες, άρα σύντομα διαστήματα ανάμεσα στο Α και στο Β για επιβάτες και εμπορεύματα και μεγαλύτερη συχνότητα από την άλλη οχημάτων, άρα καλύπτουμε και την μεταφορική ικανότητα που είναι απαιτούμενη. Έχουμε απόλυτη ασφάλεια και με το σύστημα αντιεκτροχιασμού που είδαμε πριν, αλλά και γενικότερα με τον τρόπο που έχει σχεδιαστεί το όχημα, με την αεροδυναμική του αντίσταση. Αντέχει, λένε οι μελέτες, ακόμα και σε τρομοκρατικές ενέργειες που μπορεί να γίνουν στην βάση ενός από τους πυλώνες που μπορεί να χρησιμοποιούνται για την στήριξη αυτών των γραμμών. Ακόμα και μία δηλαδή να καταστραφεί, δεν θα πάθει το σύστημα κατάρρευση. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι αποδοτική από πλευράς οικονομικής εκμετάλλευσης για όποιον σκέφτεται, ας πούμε, ότι αυτό θα ήταν πάρα πολύ καλό για μια περιοχή ενδιαφέροντος. Είναι εύκολα εντάξιμη γενικά στο σύνολο γιατί περιλαμβάνει ελάχιστη επέμβαση στο περιβάλλον όπως είναι ήδη διαμορφωμένο, δηλαδή το φυσικό ανάγλυφο του εδάφους και φυσικά εμπόδια. Σας λέω χαρακτηριστικά ότι οι γραμμές μπορούν ακόμα και να πάρουν κλίση περίπου 15 και περισσότερων μοιρών, που σημαίνει μπορεί ότι το Skyway τραβάει την ανηφόρα αν χρειαστεί. Δεν κινείται μόνο σε επίπεδες επιφάνειες, σε οριζόντιες μάλλον επιφάνειες. Βέβαια,
έχει μεγαλύτερη απόδοση σε επιφάνειες που έχουν σχετικά μεγάλες ευθείες, με την έννοια ότι τα οχήματα αναπτύσσουν μεγάλες ταχύτητες, γιατί στα σημεία που χρειάζεται καμπυλότητα, όχι ότι δεν γίνεται, γίνεται φυσικά με τις κατάλληλες αγκυρώσεις στο έδαφος, το όχημα χρειάζεται να επιβραδύνει. Και βέβαια είναι φυσική προς το περιβάλλον, με την έννοια ότι δεν καταναλώνει μάλλον φυσικούς πόρους, όπως καταναλώνουν άλλα οχήματα που γνωρίζουμε μέχρι στιγμής, και βεβαίως δεν έχει εκπομπές προς το περιβάλλον που να επιβαρύνουν την ατμόσφαιρα. Άρα πάρα πολλά πλεονεκτήματα συγκεντρώνει αυτή η τεχνολογία, η οποία συνοψίζεται, το ένα είναι τα κτίρια της υποδομής, δηλαδή σταθμοί και πυλώνες. Το δύο είναι οι γραμμές που σχεδιάζονται, κυρίως με την χρήση της διατομής τεχνολογίας χορδής που είπαμε πριν. Και το τρία είναι το τροχαίο υλικό, είτε αυτό είναι αναρτημένο από τη γραμμή, είτε κινείται πάνω στη γραμμή. Όμως ο δαιμόνιος κύριος Γιονίτσι δεν σταματάει στις γραμμές αυτές. Οραματίζεται την ανάπτυξη ακόμα και των πόλεων ή των κατοικιών με τελείως διαφορετικό τρόπο. Εδώ βλέπουμε κατοικία σχεδόν εξ ολοκλήρου με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, το Eco House. Ακόμα καινούργιες πόλεις μπορούν να οικοδομηθούν από την αρχή κάνοντας χρήση της τεχνολογίας. Βλέπετε ότι τα κτίρια αυτά, οι πυλώνες, μπορούν να συνδέουν, να αποτελούν κόμβους για την τεχνολογία της μετακίνησης, και το έδαφος να έχει αποδοθεί σε ήπιες χρήσεις. Δεν υπάρχουν καν οχήματα, δεν υπάρχει ανάγκη για αυτοκίνητα. Όλες οι μεταφορές, ακόμα και δίκτυα, μπορούν να περάσουν ένα αέριο. Όταν λέμε δίκτυα, μπορεί να είναι δίκτυα τηλεπικοινωνιών, μπορεί να είναι οπτικές ίνες, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Όλα αυτά μπορούν από το σύστημα της εναέριας, ας πούμε, σύνδεσης να κυκλοφορήσουν. Εάν έχετε κάποιες ερωτήσεις, μπορείτε να τις υποβάλλετε. Βέβαια, έχουμε λιγάκι λιγότερο χρόνο λόγω των διακοπών. Παρ' όλα αυτά, όποιος θέλει μπορεί να γράψει στο περιθώριο του διαλόγου που έχουμε κάτω αριστερά στην οθόνη μας κάποια ερώτηση, στην οποία θα προσπαθήσω να απαντήσω. Όποιος έχει, διατυπώστε. Αν δεν έχετε κάποια ερώτηση που να σας έρχεται στο μυαλό αυτή τη στιγμή, απλώς γράψτε μου όλοι ένα OK για να περάσω στο επόμενο στάδιο, που είναι το επενδυτικό. Θα πούμε και δύο λόγια, δηλαδή, για το πώς κανείς μπορεί να συμμετέχει. Αν με ακούτε, γράψτε OK παρακαλώ, για να συνεχίσω στο επόμενο. Πολύ ωραία. Θεωρώ ότι είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε. Εδώ βλέπετε μία ανοιχτή πόρτα. Αυτή η ανοιχτή πόρτα είναι ανοιχτή προς όλους όσους ενδιαφέρονται για αυτή τη τεχνολογία, και με τον τρόπο της συμμετοχής, της οικονομικής, την υποστηρίζουν, που υποστηρίζουν την ανάπτυξή της. Θα δούμε στη συνέχεια και κάποια στάδια που έχει διανύσει αυτή η τεχνολογία, από τον σχεδιασμό μέχρι και την τελική της εφαρμογή. Όλοι είναι ευπρόσδεκτοι, όλοι καλοί χωράνε. Μπορείτε στην ουσία, δηλαδή, να αποκτήσετε με τον τρόπο αυτής της συμμετοχής ένα μέρος του project και των μελλοντικών εκμεταλλεύσεων και εφαρμογών. Εάν κάποιος αναρωτηθεί και γιατί εγώ να συμμετέχω σε μια τέτοια ιστορία που ακόμα δεν έχει καταγράψει, ας πούμε, κάποιο ιστορικό, δηλαδή πέραν των οικοτεχνοπάρκων είναι πολύ περιορισμένη η εγκατεστημένη εφαρμογή, μπορεί να είναι σε πιλωτικό στάδιο ακόμα. Εν τούτης, αν λάβει κανείς υπόψη αυτά τα ονόματα και πάει λιγάκι πίσω στον χρόνο για να δει πώς ξεκίνησαν όλοι αυτοί. Για παράδειγμα, εδώ έχω τις περισσότερες από τις εταιρείες αυτές που σήμερα είναι πάρα πολύ αναγνωρίσιμες. Όταν πρώτο ξεκίνησαν, κατά χρονολογική σειρά, θα το δείτε πώς αναπτύσσεται αυτό. Βλέπω ότι ακόμα και μάλλον όλες αυτές δεν έχουν σταματήσει καθόλου σε μία ήδη πολύ ικανοποιητική απόδοση στο πρώτο σκαλοπάτι, αλλά μπορούν να αναπτυχθούν και σε πολύ μεγαλύτερα σκαλοπάτια. Η βάση είναι στην ουσία η επένδυση των πρώτων 100 δολαρίων που είχαν κάποιοι πολύ διορατικοί άνθρωποι, που ή μπορεί να είχαν κάποιες πληροφορίες ή μπορεί να ήταν και πιο τολμηροί, ας πούμε, στην αρχή, και επένδυσαν ένα εκατοστάρικο, το οποίο βλέπετε ότι στην περίπτωση, ας πούμε, αυτές τις μπλε σκούρας γραμμής, έχει φτάσει ήδη, έχει ξεπεράσει το 1 εκατομμύριο, δηλαδή φανταστείτε μέσα στα χρόνια αυτά που μεσολάβησαν από το 1980 που ξεκίνησε, και αυτή η εταιρεία δεν είναι άλλη από την Nike.
Φανταστείτε πόσες φορές έχει γίνει split στην μετοχή της και πόσο ενδιαφέρουσα είναι αυτή η πολύ μικρή αρχική τοποθέτηση σε κάποιους που είχαν, που ακολούθησαν ένα όραμα από την αρχή. Σε μια τέτοια περίπου κατάσταση και μάλιστα λίγο ένα βήμα πριν από αυτή την κατάσταση βρισκόμαστε τώρα. Σύμφωνα με πληροφορίες δεν είναι πολύ το διάστημα που απομένει μέχρι την κανονική ένταξη της Skyway στα διεθνή χρηματιστήρια με κανονικές μετοχές που θα αντικαταστήσουν τα μερίδια τα οποία κανείς μπορεί να προμηθευτεί σήμερα. Και ο τρόπος με τον οποίο μπορεί να το κάνει αυτό κάποιος και να είναι αποδοτικός και για τον ίδιο είναι με το δίκτυο των συστάσεων, δηλαδή να πούμε την πληροφορία αυτή και σε φίλους που να δουν και αυτοί το όραμα της Skyway ζεστά και να θελήσουν και αυτοί να συμμετάσχουν χτίζοντας έτσι ένα δίκτυο συνεργατών το οποίο μπορεί να πάει και σε πολλά επίπεδα κάτω. Δεν είναι τίποτα άλλο από ένα ιεραρχικό σύστημα. Τέτοια συστήματα έχουν και οι μεγαλύτερες εταιρείες, έτσι λειτουργούν και οι περισσότερες εταιρείες ιεραρχικά. Επομένως, χτίζουμε δίκτυο και συμμετέχουμε οικονομικά με τις δικές μας μικρές ή μεγαλύτερες ανάλογα δυνάμεις στο όραμα της Skyway, το οποίο ξεκίνησε σε επίπεδο μελετητικό ήδη από το 1978. Φυσικά έχει εξελιχθεί ήδη πάρα πολύ. Βλέπετε ήδη το τελευταίο στάδιο που είναι η τελική μελέτη και κατασκευή των προτύπων, είτε μιλάμε για όχημα είτε μιλάμε για τις γραμμές. Ξεκίνησε το 2014 και ήδη προχωράει, ας πούμε, ανάπτυξη στην φάση της μελέτης. Έχει αποπερατωθεί φυσικά και η μελέτη. Έχει τελειώσει και η κατασκευή. Έχουν δημιουργηθεί και το τροχαίο υλικό και τα είδη των γραμμών, τα τρία που είδαμε πριν, δηλαδή το πλήρως άκαμπτο, το ήμι άκαμπτο και το εύκαμπτο, ανάλογα με το τι όχημα θα ταξιδέψει πάνω σε αυτές τις γραμμές και βεβαίως αν θα ταξιδέψει από πάνω ή από κάτω από τη γραμμή. Τα οχήματα μπορεί να είναι μέχρι και για ένα άτομο. Φανταστείτε δηλαδή ότι αυτό είναι ένας πολυτελής τρόπος μεταφοράς που μπορεί να μην στοιχίζει όσο θα μπορούσε να στοιχίσει υπό άλλες συνθήκες. Δηλαδή, φανταστείτε ένα όχημα να μεταφέρει ένα άτομο. Μπορεί να υπάρχουν και τέτοιες απαιτήσεις στις μεταφορές στο μέλλον. Δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Ήδη όμως είμαστε στη φάση της επίδειξης και της διεθνούς αναγνώρισης τεχνολογίας μέσω πιστοποιήσεων. Είναι πάρα πολλές οι πιστοποιήσεις. Φυσικά οι μεγαλύτεροι και σοβαρότεροι από τις οποίες είναι το ISO 9001. Έχουν ακολουθήσει όμως και πολλά άλλα πρότυπα και φυσικά όλες οι κατοχυρώσεις γίνονται για όλο τον κόσμο, γιατί αυτό δεν είναι ένα project που σχεδιάζεται ούτε για τη Λευκορωσία ούτε για τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα, αλλά σχεδιάζεται για να δώσει λύσεις οπουδήποτε υπάρχει ανάγκη. Από τις τελευταίες πληροφορίες, οι χώρες οι οποίες έχουν εκδηλώσει εντονότερο ενδιαφέρον είναι οι χώρες της Νοτιοανατολικής Ασίας. Έχουν επανειλημμένως επισκεφθεί το Εκοτεχνοπάρκο της Λευκορωσίας για συναντήσεις με τους υπευθύνους της Skyway. Είναι χώρες οι οποίες έχουν μεγάλη πληθυσμιακή έκρηξη και βεβαίως εξαρτώνται αυτή τη στιγμή απολύτως από το αυτοκίνητο. Οι δημόσιες τους συγκοινωνίες δεν είναι τόσο ανεπτυγμένες. Κάποιες από αυτές στην ουσία είναι νησιωτικά συμπλέγματα, το ένα πολύ κοντά στο άλλο, επομένως ακόμα και αυτές οι αποστάσεις θα μπορούσαν θεωρητικά να γεφυρωθούν με την χρήση της τεχνολογίας Skyway και όλη η επικοινωνία και οι μεταφορές στην ουσία να διενεργούνται μέσω αέρος με πολύ μεγαλύτερη συχνότητα και εξυπηρετώντας ένα πάρα πολύ μεγάλο πλήθος. Για παράδειγμα, ακόμα και η Ιαπωνία έχει εκδηλώσει ενδιαφέρον, που προκαλεί εντύπωση βέβαια, γιατί η Ιαπωνία είναι γνωστή για το πόσο εξελιγμένες μεταφορές με τρένα έχει και μάλιστα τρένα πάρα πολύ γρήγορα. Εν τούτης, ενδιαφέρονται για την τεχνολογία της Skyway. Η Ινδονησία είναι μια άλλη τέτοια χώρα. Το Βιετνάμ είναι μια τέτοια χώρα. Όχι με πάρα πολλές υποδομές, είναι αλήθεια, αλλά είναι μια ευκαιρία, μια και καλή, να χτίσει κάτι κατευθείαν στον αέρα. Και βέβαια προχωρώντας τα στάδια είμαστε πάρα πολύ κοντά στην εφαρμογή.
δεν έχει προαναγγελθεί και δεν ανακοινώνουμε φυσικά τίποτα, αλλά είναι πλέον πάρα πολύ κοντά, γιατί και τα στάδια των δοκιμών, ακόμα και στην περιοχή της Μέσης Ανατολής, βαδίζουν προς το τέλος τους. Θα έχουμε στην ουσία κανονικές πλέον, κανονικά ταξίδια με την τεχνολογία αυτή στο μέγιστο της δυνατότητάς, δηλαδή να αναπτύσσουν ταχύτητες πλέον πολύ μεγάλες στην γραμμή των 20 και πλέον χιλιόμετρων που χτίζεται αυτή τη στιγμή. Επομένως, είμαστε πάρα πολύ κοντά στο τελευταίο βήμα. Ήδη τα 15 βήματα είχαν προαναγγελθεί από το 2014 και διανύουμε αισίως το πρώτο τελευταίο. Είμαστε στο 14β, νομίζω. Επομένως, είμαστε θετικά πάρα πολύ κοντά. Και ερχόμαστε τώρα σε αυτό που σας είχα προαναγγείλει από την αρχή για τον μήνα Ιούνιο. Στην ουσία έχει ξεκινήσει εδώ και καμιά δεκαριά μέρες. Όμως σας το ανακοινώνω με την ευκαιρία αυτής της πρώτης διαδικτυακής συνάντησής μας. Είναι τα πακέτα που περιλαμβάνουν έως και 100% έκπτωση. Όποιος μπει στο site της εταιρείας θα καταλάβει ακριβώς τι σημαίνει αυτή η έκπτωση. Πάντως είναι μια πολύ προνομιακή επενδυτική δυνατότητα, δηλαδή αγοράζει κανείς περισσότερα μερίδια, συμβάλλοντας με ένα πολύ μικρό ποσό, το οποίο μπορεί να είναι και μηνιαίο. Φανταστείτε μία μηνιαία δόση $50, τα οποία μπορεί να εξασφαλίσουν σε ένα χρόνο, δηλαδή σε ένα 12μηνο, τα 36.000 μερίδια από την Skyway. Και αυτό γίνεται με ένα ποσό συνολικά των 600 ευρώ. Ή αν κάποιος μπορεί να διαθέσει ακόμα και μεγαλύτερο ποσό, μπορεί να φτάσει στα $100 το μήνα με ένα ποσό μεριδίων σημαντικά πιο ενδιαφέρον, δηλαδή 120.000 στο τέλος, στις 12 μήνες. Είναι μία έκπτωση που δεν αναμένεται να υπάρξει στο μέλλον. Ήδη όσο πλησιάζουμε προς το τελευταίο στάδιο, οι εκπτώσεις της συμμετοχής των επενδυτών μειώνονται, και αυτό είναι λογικό, γιατί όσοι στήριξαν αυτό το project από την αρχή είχαν και πολύ μεγαλύτερο ποσοστό αβεβαιότητας, επομένως είναι δίκαιο να επιβραβεύονται περισσότερο από τους άλλους. Όμως, για αυτόν και μόνο το μήνα θα υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ελπίζω να κατάφερα να πω όσα ήθελα. Είχαμε και 2-3 μικρές ανομαλίες στο πρόγραμμα. Όμως, το καλό είναι ότι θα είμαστε εδώ, ελπίζω, και τις επόμενες 4 Δευτέρες του μήνα και στο μέλλον. Προγραμματίζουμε τα σεμινάρια αυτά να είναι μία φορά την εβδομάδα, και για όσους ενδιαφέρονται θα ακολουθήσουν και τις Πέμπτες σεμινάρια που έχουν σχέση με τον τρόπο και κάποιες ιδέες ή κάποιες κατευθύνσεις για την ανάπτυξη του δικτύου των συνεργατών, για όποιους ενδιαφέρονται, ας πούμε, να, όχι μόνο να συμμετέχουν με κάποια προσωπική επένδυση, αλλά να συστήσουν το project αυτό και σε φίλους τους, δημιουργώντας έτσι και μία προμήθεια, ας πούμε, από τα ποσά που θα συγκεντρωθούν για τον εαυτό τους. Επομένως, μπορεί να είναι ελκυστικό και για μία τέτοιου είδους ανάπτυξη. Μία δεύτερη ευκαιρία για όποιους θέλουν να υποβάλουν κάποιο ερώτημα. Είμαι στη διάθεσή σας. Έχουμε περίπου 5 λεπτά χρόνου ακόμα. Όποιος θέλει, ας πληκτρολογήσει στο χώρο που είναι για το chat μία ερώτηση και θα προσπαθήσω να απαντήσω στο χρόνο που έχουμε. Ας κάνω μία ερώτηση εγώ προς εσάς. Επίσης, και εγώ σας ευχαριστώ, καλό μήνα σε όλους. Τι θα σας ενδιέφερε περισσότερο από ένα δίκτυο μεταφορών? Θα σας ενδιέφερε παράγοντες ασφαλείας, θα σας ενδιέφεραν παράγοντες περιβαλλοντικοί, θα σας ενδιέφερε οικονομική μεταφορά από το Α στο Β. Τι από αυτά θα σας ενδιέφεραν περισσότερο? Έχει κανείς σας κάποια προτίμηση? Να δούμε με ποιους τρόπους μπορεί ο καθένας να συνδεθεί με το concept και την φιλοσοφία της σχεδίασης αυτής. Μπορεί να είναι, ας πούμε, και η λιγότερη επέμβαση στο περιβάλλον, να αφήσουμε το περιβάλλον στην ησυχία του, να μην πειράζουμε, ας πούμε, τα δάση, τα ποτάμια, τις λίμνες, να μην χαράσουμε δρόμους στα βουνά χωρίς λόγο, όταν μπορούμε με πολύ ελαφρές κατασκευές να κάνουμε πολύ καλύτερα τη δουλειά μας.
Δεν έχετε καμία προτίμηση. Μπορείτε να μην έχετε, μπορεί να συμφωνείτε βέβαια στο σύνολο, γιατί όλες αυτές οι παράμετροι συνθέτουν το σύνολο και είναι μια καταπληκτική στο σύνολό της τεχνολογική δυνατότητα. Και βεβαίως έχει και το σκέλος που μπορεί να αφορά τον καθέναν από εμάς, που είναι η συμμετοχή, μικρή ή μεγαλύτερη, με τις δικές μας δυνάμεις και με τις δυνάμεις φίλων που μπορούν και αυτοί να συμμετέχουν με τη δική μας παρότρινση στο project. Εγώ αυτά πάνω κάτω είχα να σας πω. Σας ικανοποίησε αυτού του τύπου η παρουσίαση? Τα slides ήταν κατατοπιστικά? Ναι, κάποιος πλεονέκτης τα θέλει όλα. Ναι, Μαρία. Πολύ ωραία. Ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δίνουμε από τώρα ένα ραντεβού για την Πέμπτη, που θα αναπτυχθεί ο τρόπος και οι ιδέες για να προσελκύσουμε φίλους στο δυναμικό των επενδυτών. Και βέβαια την επόμενη Δευτέρα και κάθε Δευτέρα θα είναι η παρουσίαση αυτή, ίσως με μικροδιαφορές, θα δω. Καλέστε τους φίλους σας, ελάτε την άλλη εβδομάδα να ακούσουν όσοι ενδιαφέρονται. Είναι μια ευκαιρία να τα ακούσουν και από κάποιον που τα έχει δει λίγο περισσότερο, αν κάποιοι από εσάς είναι πιο καινούργοι, ή να χαρούν τις διαφάνειες. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για τα καλά σας λόγια. Και εγώ χαίρομαι που ήμουν μαζί σας. Φαντάζομαι ότι η μετάδοση θα κλείσει σε ένα λεπτό. Επομένως, ένα μεγάλο ευχαριστώ και ραντεβού την επόμενη Δευτέρα και την επόμενη Πέμπτη, σε 3 μέρες από τώρα, για το άλλο σκέλος της παρουσίασης. Όσοι από εσάς έχετε έρθει προσκεκλημένοι, παρακαλώ απευθυνθείτε σε αυτούς που σας προσκάλεσαν για να σας καθοδηγήσουν περαιτέρω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για χαρά.